Εδώ για να δούμε τι είναι το δίκτυο Natura 2000 και ποιος ο σκοπός του. Εδώ με την κυρία Ζαβρού, είναι λειτουργός περιβάλλοντος στο Τμήμα Περιβάλλοντος. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Μαζί μας και ο κύριος Λεύκιος Σεργίδης, λειτουργός φυσικού περιβάλλοντος Ιδρύματος Τέρας Ήπρια. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Λοιπόν, κυρία Ζαβρού, τι είναι καταρχήν το δίκτυο Natura 2000 και ποιος ο σκοπός του. Μάλιστα. Το δίκτυο Natura 2000, Νικήτα, είναι ένα δίκτυο το οποίο δημιουργήθηκε το 1992 με την υιοθέτηση της οδηγίας των οικοτόπων στην Ευρώπη, η οποία μαζί με την οδηγία για την προστασία των πουλιών αποτελούν τις δύο πιο σημαντικές νομοθεσίες της Ευρώπης για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Ο στόχος του δικτύου αυτού είναι η προστασία σπάνιων ειδών και πανίδας και χλωρίδας και των οικοτόπων σε όλη τους την εξάπλωση στην Ευρώπη. Απλά έτσι να δώσω μια μικρή ερμηνεία της λέξης οικότοπος, γιατί είναι λίγο παράξενη λέξη. Είναι βασικά ο χώρος στον οποίο ζει, αναπαράγεται και τρέφεται ένας οργανισμός. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι το δίκτυο αυτών, αν και αποτελεί ένα δίκτυο προστατευόμενων περιοχών, δεν είναι ένα δίκτυο απόλυτα προστατευόμενων περιοχών. Είναι ένα δίκτυο το οποίο φέρνει τον κόσμο κοντά στη φύση και δίνει ωφελήματα στον κόσμο στον οποίο ζει σε αυτούς τους χώρους. Μάλιστα. Κύριε Σεργίδη, έχει σημαντική βιοποικιλότητα η Κύπρος? Έχει. Δηλαδή, όσο γίνεται μικρό το μέγεθος της Κύπρου, λόγω του ότι είμαστε νησί, έχουμε μακρόχρονη γεωγραφική απομόνωση. Η γεωγραφική θέση του νησιού μας είναι πολύ σημαντική, με το κλίμα το εύκρατο και στη διασταύρωση των υπήρων. Ακόμα και η ίδια γεωλογία του νησιού μας, που έχει μεγάλη πολυπλοκότητα, έχει σαν αποτέλεσμα να ευνοήσει την ανάπτυξη πάρα πολλών ειδών εδώ. Για παράδειγμα, έχουμε μεγάλο αριθμό ενδυμισμού, δηλαδή ειδών που υπάρχουν μόνο στην Κύπρο και πουθενά άλλου στον κόσμο. Ένα απλό παράδειγμα τα φυτά μας, όπου από τα 1900 φυτά που έχουμε σήμερα στην Κύπρο, περίπου το 10% βρίσκουμε μόνο στην Κύπρο και πουθενά άλλου στον κόσμο. Και είναι ένας αριθμός που για τους βιολόγους, τους περιβαλλοντολόγους είναι αρκετά σημαντικός. Δηλαδή μπορεί να θεωρείται ότι. Απλά οι πολίτες δεν έχουν εκτιμήσει όλη αυτή την. Δεν το έχουμε μάθει ακόμη. Αλλά νομίζω σιγά σιγά θα περάσει το μήνυμα, γιατί είναι κάτι που ο κόσμος έρχεται και το βλέπει. Έναν άλλο παράδειγμα είναι τα πουλιά. Επειδή τα πουλιά, όπως ξέρουμε, μεταναστεύουν κατά τη διάρκεια των μεταναστευτικών περιόδων, και επειδή η Κύπρος βρίσκεται μεταξύ Ευρώπης, Ασίας και Αφρικής, όταν τα πουλιά μεταναστεύουν, κάνουν σταθμό στην Κύπρο. Και από τα 400 πουλιά που είδαμε σήμερα στην Κύπρο, που έχουν παρατηρηθεί, μόνο τα 54 είναι μόνιμοι κάτοικοι. Τα υπόλοιπα έρχονται στα ματούκια το χειμώνα, είτε φωλιάζουν και ξαναπάμε στις χώρες τους. Και τούτο το πράγμα μας δίνει μια εξαιρετικά μεγάλη βιοποικιλότητα. Μάλιστα. Είναι σωστό, κυρία Ζαβρού, ότι όλες οι περιοχές Natura 2000 θα γίνουν απόλυτα προστατευόμενες και θα πρέπει να σταματήσουν όλες οι δραστηριότητες? Δυστυχώς αυτή είναι μια αντίληψη που έχει ο κόσμος, η οποία είναι λαθασμένη. Η ένταξη μιας περιοχής στο δίκτυο δεν σημαίνει ότι σταματούν όλες οι δραστηριότητες μέσα σε αυτήν. Όμως πάντα οι δραστηριότητες που είναι αυτοί εικόνα που έδωσαν κάποιοι. Ναι, φυσικά. Ναι. Οι δραστηριότητες όμως αυτές, οι οποίες γίνονται μέσα στις περιοχές, πρέπει να λαμβάνουν υπόψη το ότι η περιοχή είναι προστατευόμενη, ότι υπάρχουν κάποια είδη που πρέπει να προστατευτούν, χλωρίδας και πανίδας κτλ. Φυσικά υπάρχουν περιπτώσεις που παίρνονται αποφάσεις οι οποίες αφορούν κατάργηση ή περιορισμό κάποιων δραστηριοτήτων. Όμως αυτές είναι κατά περίπτωση, εξετάζονται κατά περίπτωση. Αξίζει επίσης να αναφερθεί ότι στο δίκτυο δεν υπάρχουν οικιστικές περιοχές. Είναι περισσότερο γεωργική γη, δασική γη ή γη εκτός ορίων ανάπτυξης. Και έργα όπως, παραδείγματος χάρη, τουριστικά καταλύματα, αγροτουριστικά ή μικρά φωτοβολταϊκά πάρκα, γραμμικά πάρκα, μονοπάτια της φύσης, είναι έργα τα οποία προωθούνται πάρα πολύ μέσα σε αυτές τις περιοχές. Φυσικά περνούν από τις σχετικές νομοθεσίες εκτίμησης των επιπτώσεων τους πάντοτε. Τι άλλο μπορεί να προσφέρει στην οικονομία το δίκτυο Natura, κύριε Σεργίδη? Αυτή είναι η μεγάλη ερώτηση που κάποιος λέει: καλά, να προστατεύσω τη φύση, αλλά γιατί? Εμένα προσφέρει μου κάτι? Εκτός του γεγονότος ότι χωρίς φύση, χωρίς Natura, να το πούμε, χωρίς τη βιοποικιλότητα, δεν μπορούμε να επιβιώσουμε οι ίδιοι άνθρωποι. Αν το πάρουμε όμως το πιο βασικό, είναι τα οικονομικά. Αυτό με ενδιαφέρουν τους ανθρώπους. Δηλαδή, ο τουρισμός είναι μια εναλλακτική μορφή τουρισμού. Τα τελευταία χρόνια οι εναλλακτικές μορφές τουρισμού αναπτύσσονται ραγδαία. Δεν υπάρχουν τουρίστες που έρχονται ειδικά για αυτό το σκοπό. Μάλιστα. Ναι. Για ένα παράδειγμα, να φύγω από την Κύπρο, που δεν το έχουμε υπεραναπτύξει αυτό το θέμα, 4.000 τουρίστες επισκέπτονται κάθε χρόνο τη Λέσβο για να δουν πουλιά. Αυτοί οι άνθρωποι υπολογίστηκαν ότι αφήνουν 500 με 700 ευρώ το χρόνο αναεπίσκεψη και μένουν μέχρι 2 εβδομάδες. Δηλαδή, η Λέσβος, που είναι πολύ πιο μικρή από την Κύπρο, με πολύ πιο φτωχή
ποικιλία πουλιών από ό,τι θα δει κάποιο που έρχεται στην Κύπρο, κερδίζει έναν έξτρα ποσό 4 με 6 νομίζω εκατομμύρια το χρόνο. Αυτά είναι λεφτά που έρχονται στη χώρα σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δηλαδή, έρχονται σε ανθρώπους που θα έχουν αγροτουριστικό κατάλημα, όπως είπε η Δέσπο, σε μια περιοχή προστασίας, θα πας σε έναν τοπικό εστιατόριο. Ένας διαφορετικός τουρισμός, ναι. Είναι ο τουρισμός και μάλιστα ναι. είναι εκτός του μοντέλου που έχουμε μεγάλο τουρισμό το καλοκαίρι και μικρό το χειμώνα. Δηλαδή, αυτοί έρχονται εκτός της περίοδου που είναι. Που έχουμε άρα ενισχύεται ο αγροτουρισμός, μάλιστα. Και ενισχύεται η περίοδος που είναι νεκρή στην Κύπρο, ο χειμώνας. Ξεκάθαρο, ναι. Ναι. Λοιπόν, έχετε 30 δευτερόλεπτα, κυρία Ζαβρού, να μας πείτε ποια είναι τα επόμενα βήματα που αφορούν το δίκτυο Natura στην Κύπρο. Να σας πω, βασικά το πρώτο μέλημα των αρμοδίων αρχών είναι να διαχειριστούμε αυτές τις περιοχές. Σε συνεργασία πάντοτε με τους Δήμους και τις κοινότητες οι οποίες επηρεάζονται από αυτές τις περιοχές, οι οποίες βρίσκονται, ζουν, δραστηριοποιούνται ο κόσμος τους μέσα σε αυτές τις περιοχές. Απλά να αναφέρω στα γρήγορα 2 παραδείγματα αυτής της συνεργασίας που έχουμε καταφέρει μέχρι σήμερα. Με το Δήμο Παραλιμνίου έχουμε προχωρήσει σε δημιουργία λιμνών μέσα στη λίμνη του Παραλιμνίου, η οποία είναι προστατευόμενη περιοχή Natura, για να βοηθήσουμε το ενδυμικό νερόφυδο. Και στην περιοχή του Μάμμαρη έχουμε κάνει έναν πολύ όμορφο μονοπάτι της φύσης που καλώ τους φίλους τηλεθεατές σας να το επισκεφθούν, στο οποίο και παιδιά και μεγάλοι μπορούν να δουν τι έχουμε εδώ στην Κύπρο, τις ομορφιές αυτού του νησιού, σε περιοχές τις οποίες ούτε καν γνωρίζουμε ότι έχουμε μαζί μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε για τις πολύτιμες πληροφορίες που μας δώσατε. Σύντομο